Κάναμε κάτι? Δεν θυμάμαι. Το τελευταίο πράγμα που θυμάμαι είναι που τα πίναμε στο μπαρ. Όχι, συγγνώμη. Δεν πειράζει, Έμιλι. Ο κύριος Χατζιαντονίου θα μας φτιάξει την ιστοσελίδα μας. Χαίρομαι πολύ. Να σου πω κάτι. Χαίρομαι πολύ που περνάμε μαζί του Αγίου Βαλεντίνου. Εντάξει, ξέρω ότι είμαι μπακούρη, αλλά επίσης ξέρω ότι δεν είμαι μόνη μου. Συγγνώμη, ήρθαμε να μάθουμε αν αυτή έχει γκόμενο. Ναι. Φώτη μου, πίστεψέ με, αυτή έχει γκόμενο. Μονίμως έχεις να κάνεις κάτι με τη Λίλα. Η Λίλα το ένα, η Λίλα το άλλο. Έχεις πρόβλημα με τη Λίλα τώρα? Απλά καμιά φορά αισθάνομαι ότι η Λίλα είναι πιο σημαντική στη ζωή σου από μένα και αυτό με τρελαίνει. Κοίτα, Γιάννη, τα τελευταία 6 χρόνια η Λίλα βρίσκεται δίπλα μου σε όλες μου τις δύσκολες στιγμές. Άλλαξε όλη της τη ζωή για να με βοηθήσει να μεγαλώσουμε μαζί το παιδί. Μου σταθεί καλύτερα και από οικογένεια. Φυσικά και είναι πιο σημαντική από σένα. Λίλα μου, δεν νομίζω ότι καταλαβαίνεις. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κάπου υπάρχει μια κασέτα που μπορεί να με δείχνει να κάνω σεξ. Και εγώ δεν ξέρω πού είναι. Έβαλα αγγελία για babysitter. Νόμιζα ότι θα το συζητούσαμε πρώτα. Τι να συζητήσουμε. Αφού αυτό είναι που θέλεις να κάνεις, πρέπει να το κυνηγήσεις και εγώ θα βοηθήσω όσο μπορώ. Ευχαριστώ πολύ. Το ξέρω ότι σου είναι δύσκολο. Είναι. Αλλά σήμερα ο Περιστερόπουλος πήγε και πήρε το παιδί και το έφερε ζωντανό. Ακριβώς. Δεν υπάρχει χειρότερη babysitter στον κόσμο από τον Περιστερόπουλο. Δεν ήρθα τυχαία να κάνω πρόβα. Ήξερα ότι θα είσαι εδώ. Βρήκες? Την κάμερα ναι, αλλά δεν είχε κασέτα μέσα. Αποκλείεται. Εγώ είμαι παραγωγμένος. Από εδώ έρχεται. Περνάμε το μεγαλύτερο μέρος της ζωής μας απαρατήρητη. Μαμά, κοίτα τι κάνω! Πράγματα που κάνουμε συχνά δεν έχουν σημασία, γιατί κανείς δεν είναι εκεί να μας προσέξει. Αλλά τι είναι χειρότερο, να περνάμε απαρατήρητη? Ή να υπάρχουν κάποιοι που μας παρατηρούν? Η κάρτα είναι από τη Μαρία. Αυτή η κοπέλα είναι σαν οντομοκτόνο διαρκείας. Τόσοι μήνες πέρασαν, ακόμη κρατάνε αναθυμιάσεις. Όλοι κάνουν λάθη. Εγώ μπορώ να συγχωρήσω τα δικά σου. Εσύ? Τι κάνεις μόνο διαβάζεις την κάρτα του ανθρώπου? Ναι. Τροπή είναι αυτό. Ναι, ντροπή. Όπα, δες. Τι καρτούλα βρήκαμε. Μια που λέγαμε για ντροπή, να και ντροπή του ανθρώπινου είδους. Παιδιά, ξέρετε ποια κασέτα είναι αυτή, Αυτή που δείχνει αν ο Φώτης και η Κατερίνα έχουν κάνει έρωτα. Παιδιά, τι θα κάνουμε? Τι εννοείς, τι θα κάνουμε? Θα περιμένουμε να έρθουν τα παιδιά να τους τη δώσουμε. Ότι... Σιγά, μην περιμένουμε. Οι ερασιτεχνικές είναι καλύτερες, μάτια. Λίλα. Εγώ, ο Περιστερόπουλος. Η κάμερά μας είναι πίσω από την τηλεόραση. Πίκρα να βλέπεις το Βαλεντίνο, Μπα, δεν με πειράζει. Ο φίλος σου όμως δεν θα σου κάνει παράπονα. Καλή παιδιά, χάρηκα. Όπα, πού πας, δεν μας είπες, έχεις φίλο. Τι? Ο φίλος σου λέμε θα παραγωνιέται. Τέτοια ρομαντική μέρα να την περνάει μόνος του. Δεν έχω φίλο, είμαι single. Και πολύ καλά κάνεις, κοπέλα μου. Μπράβο! Για την ώρα. Γιατί όλοι χρειαζόμαστε κάποιον. Δύσκολα να βρεις κάποιον που σε καταλαβαίνει. Ακριβώς. Και ξέρεις γιατί? Γιατί όλοι προσέχουν την εμφάνιση. Σωστά, μπορεί ας πούμε το άλλο μας μισό, το ιδανικό άλλο μας μισό να είναι υπέρβαρος. Τυχαία το λέω εγώ τώρα αυτό. Και εμείς θα τον χάσουμε επειδή δεν μας αρέσει η εμφάνισή του. Μπορεί. Εσείς πόσο καιρό είστε μαζί? 5, 6, 7 μήνες. Μόνο που δεν είμαστε ζευγάρι, φίλοι είμαστε. Έτσι, ρε.
Κάτσε να δούμε λίγο σεξ. Παιδιά, δεν το πιστεύω αυτό που κάνετε. Αν δεν σου γουστάρει, φύγε. Παιδιά, την κασέτα πρέπει να τη δώσουμε στο Φώτη. Ναι, άμα τη δώσουμε στο Φώτη δεν θα μας αφήσει να τη δούμε. Και τι λογική είναι αυτή? Η δική σου είναι καλύτερη. Με τη δική μου συμφωνεί όλος ο κόσμος. Ναι, αλλά με τη δική μου θα δούμε την κασέτα. Παιδιά, δεν πρέπει να το κάνετε αυτό το πράγμα. Δεν είναι σωστό. Παραβιάζουμε τα ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα του ανθρώπου. Επίτηδες χρησιμοποιεί δύσκολες λέξεις για να μην την καταλαβαίνουμε. Προχώρα τα αυτά, μωρέ, πάμε παρακάτω. Ρε Μπίλη, εσύ δεν μιλάς. Ο άνθρωπος μαθαίνει κλακέτες για να σου κάνει εικόνα με τη χορεύτρια και εσύ του βλέπεις την κασέτα. Δεν του βλέπω την κασέτα, οι άλλοι του βλέπουν την κασέτα. Εγώ απλώς βρίσκομαι στο ίδιο δωμάτιο. Τι φοράει ρε εσύ ο παπάρας, γυαλάκια μπάνιο. Λοιπόν, εγώ θα φύγω. Καλά θα κάνεις, γιατί μας έχεις ζαλίσει και τον έρωτα. Παιδιά, το κάνουν. Το κάνουν. Αυτό είναι στάση. Εσύ όλο φεύγεις, αλλά εδώ είσαι. Μπράβο, Φώτη. Μοιάζει με ντοκιμαντέρ της Ετένα. Παράξενη συνήθεια ζευγαρώματος του ζωικού βασιλείου. Παιδιά, μήπως είναι ανάποδα η κάμερα. Το πόδι του είναι αυτό. Παιδιά, δεν νομίζω ότι είναι το πόδι του αυτό. Μπράβο ρε Λαγουδάκι, μπράβο αγόρι. Καληνύχτα, παιδιά, χάρηκα. Ελπίζω να σας δω στο επόμενο μάθημα. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Καλά τα καταφέραμε για πρώτη μέρα, Ναι. Και αφού δεν έχει δεσμό, ο Μπίλι έχει ελπίδες. Ναι, που λέει ο λόγος τώρα. Να σου πω, θα δούμε DVD στα κορίτσια. Θες να έρθεις? Τι, έχετε νοικιάσει τίποτα καλό? Δεν πάμε. Πάλι 3 έβαλες μωρέ, τα κάπου τα παιδιά. Γιατί ήταν αυτό για 10 που βάλω χοντρός. Ναι ρε Μπίλι, όλο 10 βάζεις. Παιδιά, αλλάζουν στάση. Καλά δεν παίζεσαι τελικά. Εγώ σχολιάζω τη δική σου βαθμολογία. Παιδιά, ξαναλάζουν στάση. Μα δεν κουράζονται. Είσαι κατά. Διπλό άξιλ ήταν αυτό. Ας το Ράνια, έτσι κι αλλιώς το ίδιο θα βάλεις, το ξέρουμε, παράτα το. Αυτό το κάνω κι εγώ άμα γουστάρεις. Βρέσου το διάλο. Γεια σας, παιδιά. Άξιο. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Αξιοζήλευτες οι ερμηνείες σας, μπράβο. Τι πάθατε ρε βλάμενα? Παιδιά, ξεχάσατε την κασέτα του Φώτη. Τι κασέτα? Ήρθατε. Συγχαρητήρια. Συγγνώμη, γιατί μας λέτε όλοι συγχαρητήρια? Λοιπόν, όλοι σαπουνόπερα για το αν κάνατε σεξ ή όχι. Συγχαρητήρια. Κάνατε. Και ήσασταν πολύ καλοί. Μπράβο, Φώτη. Λίγο να τη βάλω να τη δούμε. Γιατί, αφού το ξέρουμε το αποτέλεσμα. Δεν μπορεί να την έχει δει όλος ο κόσμος και να μην την έχουμε δει εμείς. Μην μου το θυμίζεις τώρα αυτό. Φώτη, εγώ ντρέπομαι να τη δούμε μαζί. Δες τη μόνος σου αν θέλεις. Καλά, εσείς δεν τραπήκατε που είδατε την κασέτα? Εμείς να τραπούμε, Ράνια να τραπεί που σας έβαζε συναγιατρία. Βαθμολογούσατε κιόλας. Πάντως οφείλω να το ομολογήσω, συγχαρητήρια. Επιδείξατε αξιοθαύμαστη ενεργητικότητα και αξιοπερίεργη φαντασία. Καλά, η Ράνια γιατί μας έβαζε 3? Για το βαθμό θα μαλώσουμε. Όχι ρε Κατερίνα, εδώ μας αδικούνε. Ξαναβάλ' το. Να δούμε αν έχουμε δίκιο. Φώτη, φέρε την κασέτα. Γιατί? Γιατί δεν είναι συγχρονισμένη η κολύμβηση. Να τη δείτε 3 φορές μέχρι να καταλήξετε. Φέρε την κασέτα. Παραβιάσατε την ιδιωτικότητά μου. Εμείς παραβιάσαμε την ιδιωτικότητά σου. Ο Λαγουδάκης παραβίασε την ιδιωτικότητα. Δεν ξαναμιλάω σε κανένα σας. Ναι, ποιος είναι? Έλα, πού είσαι? Στο διάδρομο. Δεν θα έρθεις. Δεν ξέρω, Λίλα, είμαι έξαλλη. Γιατί? Με είδε όλη η παρέα να κάνω σεξ, ρε εσύ, Λίλα, λίγο είναι. Γεια σου Κατερίνα. Γεια σου, Χαρή. Είναι ο Χάρης στο διάδρομο. Σε κλείνω. Σε είδε όλη η παρέα να κάνει σεξ.
Και μετά λες εμάς πρόστιχους, Συγγνώμη, μην ενοχλώ, Γεια. Συγγνώμη ρε παιδιά. Μπράβο Κατερίνα, μπράβο. Όπως βλέπεις πέφτω συνέχεια θύμα παρεξηγήσεων. Το βλέπω. Θα ανοίξει και η τέταρτη πόρτα. Η τέταρτη πόρτα δεν ανοίγει ποτέ. Η ζωή μας ίσως είναι ένα διαρκές λουναπάρκι, μου φαίνεται. Όχι, δίκιο έχεις. Απλώς μένει συνέχεια κολλημένη στο τρενάκι του τρόμου. Μάλιστα. Μου έλειψες. Ναι, το ξέρω. Γι' αυτό χτυπούσε συνέχεια το κινητό μου. Αφού λέω αμάν πια αυτός ο Χάρης δεν θα κουραστεί να παίρνει. Εντάξει, είχα μπλέξει σε δουλειές. Και τώρα είπα να κάνω μια στάση να δω ένα φίλο και να περάσω να δω και σένα. Ναι, μόνο που εγώ δεν μένω εδώ. Εδώ μένουν τα κορίτσια. Α, και η υπόλοιπη παρέα που σου είδε να κάνει σεξ. Ναι. Αν θέλεις, μπορείς να με δεις κι εσύ. Τι? Αν θέλει, μπορεί να σε δει κι αυτός να κάνει σεξ. Έτσι πες του. Όχι, μην του πεις τέτοιο πράγμα, μην του πεις τέτοιο πράγμα. Καληνύχτα. Νομίζω και να σε έπαιρνα η γραμμή θα ήταν κατηλημένη, Συγγνώμη. Ναι. Κατερίνα, εμείς αυτόν δεν το συμπαθούμε. Μπίλη μου, αυτό δεν τέθηκε σε ψηφοφορία. Συγγνώμη. Την Παρασκευή το βράδυ έχεις κανονίσει κάτι? Την Παρασκευή το βράδυ? Ναι. Όχι. Συγγνώμη. Ναι. Παρασκευή έχουμε να πάμε σινεμά. Μπίλη, έτσι και με ξαναπάρετε τηλέφωνο θα σας γδάρω όλους ζωντανούς. Τι παίρνει τηλέφωνο και ο Μπίλης. Λίλα. Ναι. Μπίλη, γιατί ενοχλείτε την Κατερίνα. Εμείς το Χάρη δεν το συμπαθούμε. Εμείς το συμπαθούμε. Εγώ δεν το συμπαθώ. Εσύ δεν μετράς, εσύ δεν συμπαθείς κανένα. Τώρα τι ανακατεύεται η Λίλα. Πες του Φώτη του, εγώ στα πάντα ανακατεύομαι. Έφυγε. Μπορείτε να βγείτε όλοι. Hello, Big Brother. Καλά, δεν τρέπεστε, τα κρυφακούτε. Γιατί εσείς δεν τρέπεστε. Εμείς το κάνουμε χρόνια, το έχουμε ξεπεράσει. Ωραία, δεν μας έφτανε το κράτος, τώρα μας παρακολουθούν και οι φίλοι μας. Κατερίνα, για το καλό σου το κάναμε. Έτσι λέει και το κράτος. Κανονικά θα έπρεπε να σας βρίσω όλους. Αλλά δεν με ενδιαφέρει τίποτα, γιατί την Παρασκευή θα βγω με το Χάρη. Πάμε να φάμε τίποτα μετά. Μωρέ, πρέπει να γυρίσω στο σπίτι. Έχει Λίλα φωτογράφησε καμιά ώρα. Πάει καλά, Ναι, ειδικά τις 2 τελευταίες μέρες δεν έχει σταματήσει να χτυπά το τηλέφωνο. Είναι ωραία κοπέλα. Εγώ χαίρομαι που γίνεται το όνειρό της πραγματικότητα. Βέβαια, αν δεν βρούμε babysitter μέχρι και αυτό το Σαββατοκύριακο, δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Αν είχες έρθει να ζήσεις μαζί μου, δεν θα χρειαζόταν να δουλεύεις, θα έχεις περισσότερο χρόνο για το παιδί. Ναι, θα με ζήσεις εσύ δηλαδή, Ναι. Κοίτα, τα σκέφτηκα όλα αυτά που μου είπες. Η αλήθεια είναι ότι όταν αποφασίσαμε με τη Λίλα να κάνουμε αυτή την ιδιόμορφη οικογένεια, δεν κάτσαμε να σκεφτούμε τι θα γινόταν αν μία από τις δυο μας ερωτεύονταν κάποιον. Και τώρα? Τώρα δεν ξέρω. Δεν νομίζω ότι μπορώ να διαλύσω τη ζωή που έχω φτιάξει για να ξαναφτιάξω μια καινούρια μαζί σου. Μάλιστα. Δεν νομίζω ότι θα υπήρχε πρόβλημα. Δεν μου φαινόσουν δηλαδή τύπος που θέλει οικογένεια, παιδιά, γάμους. Το ζήτημα δεν είναι αυτό. Το ζήτημα είναι ότι δεν με έχεις ερωτευτεί αρκετά. Και από πού βγαίνει αυτό? Πραγματικός αληθινός έρωτας σημαίνει να καταστρέψεις τα πάντα. Ο μόνος προορισμός είναι ο άλλος. Και οτιδήποτε σε εμποδίζει να είσαι μαζί του απλά δεν μπορεί να υπάρχει πλέον. Αυτό δεν είναι έρωτας, είναι βιβλική καταστροφή. Εγώ αυτό ζω. Εσύ όχι ακόμα. Κοίτα, έρχεται κάποια στιγμή στη ζωή του ανθρώπου που αυτό δεν μπορείς πια να το ζήσεις. Πάντα μπορείς να το ζήσεις. Έχεις δει την ταινία «Το μοιραίο πάθος» με τον Άιρονς και την Πινώση. 2 άνθρωποι που θέλουν τόσο πολύ ο ένας τον άλλο που καταστρέφουν τα πάντα για να είναι μαζί. Να σου πω, Τζερεμί, εσύ άρχισες να με τρομάζεις. Το ότι είναι μόνη της τώρα δεν σημαίνει ότι θα είναι μόνη της για πάντα. Και τι ρε Φώτη, να πάω να την πιάσω να της πω «Γεια σου Έμιλης, έχω ερωτευτεί». Όχι ρε παιδί μου, πες της να βγείτε. Έτσι στην ψύχρα. Δεν είναι και έγκλημα. Αν δεν είναι έγκλημα, εσύ γιατί δεν το έχεις πει στην Κατερίνα τόσο καιρό, που είστε και φίλοι?
Έχεις δίκιο. Το συζητάγαμε τις προάλλες με τη Ράνια και ξέρεις που καταλήξαμε. Ότι οι ζωές των άλλων είναι πιο εύκολες. Έτσι είναι. Στο αλούνιο το αμάξι χαράζεις πορεία. Τη ζημιά την πληρώνει αυτός. Να σου πω, τη ζημιά από ερωτικό ζαβλαμά την καλύπτουν οι ασφαλιστικές. Άμα σε χτυπήσουν από πίσω. Πρέπει να βρούμε έναν άλλο χώρο να βρισκόμαστε. Γιατί? Γιατί εδώ είναι επικίνδυνα, μπορεί να μας δει κανένας. Ας μαζί, αυτό θέλω και εγώ. Να σε περπατήσω, να σε βγάλω έξω, να σε δείξω σ' τώρα. Να με δείξεις. Τι είμαι αμάξι. Φεράρι, μωρό μου. Πότε θα βγούμε? Ξαναπιάσει το άλλο τόνο και βλέπουμε. Σ' αρέσει να με βασανίζεις, Πολύ. Κρύψου. Θα σου πω. Κρύψου, χάσε. Μόνο τον μπερνά μου που έβλεπα πρόεδρα. Εδώ είσαι. Γιατί δεν απαντάς? Δεν άκουσα, φώναξες. Γκάριζα, δεν άκουσες? Όχι, κοιτούσα κάτι παρτιτούρες, είχα απορροφηθεί. Γιατί από τόσο νωρίς? Χαλαρώνω εδώ, έχει ηρεμία. Πολύ περίεργα φέρεσαι εδώ τα τελευταία. Ρε μπας και έχεις βρει κανένα μικρό και μου το κρύβεις? Όχι μωρέ Τζίμι, παντού συνωμοσίες βλέπεις μπροστά σου. Κανόνισε. Αυτό σου λέω μόνο. Εσύ θα τη γλιτώσεις με τίποτα μπουνίδια. Τον άλλο θα το σκοτώσω. Δηλαδή η λύση για σένα είναι 2 σφαίρες στο κεφάλι. Πότε θα οριμάσεις? Όχι. Η λύση για μένα είναι 3 σφαίρες στο κεφάλι. Για να είμαι ήσυχος. Έλα εδώ. Ναι, με αυτά που μου λες, πώς να ηρεμήσω, δεν μπορώ να λειτουργήσω έτσι. Βρε, έλα εδώ. Έλα ρε Τζίμι. Δεν το πάρε στον Περιστερόπουλο, σου λέω. Είδα τη χαρτοπετσέτα που γράφα, έτσι το έμαθα. Πάντως 1,5 μήνα που ξαναμιλάμε, δεν μου έχεις πει τίποτα εμένα, έτσι. Δεν ήθελα να το σκέφτομαι καν, ρε φίλε. Λοιπόν, άσε τα δικά μου τώρα και πες για τη δική σου. Όχι, να μην μιλήσουμε για τη δική μου, γιατί νευριάζω. Γι' αυτό δεν βγαίνει ο κόσμος από το σπίτι του, γιατί κινδυνεύει να ερωτευτεί. Γιατί κακό είναι αυτό? Αν αυτή είναι αυτή και εγώ είμαι όπως είμαι, δεν είναι και καλό. Ρε, μην είσαι καραγκιόζης, σου λέω. Δηλαδή, βάζεις αυτογκόλ από το σπίτι σου και θέλεις να πας να κερδίσεις τον αγώνα. Μην νευριάζεις τώρα. Δηλαδή, αν τη ζητήσω να βγούμε, λες να δεχτεί? Μπορείς να μάθεις το mail της? Τι? Το mail της μπορείς να το μάθεις? Α, δηλαδή να μπλεχτώ πάλι εγώ, Έλα ρε Φώτη. Εντάξει ρε φίλε, κάτι θα κάνουμε. Τι γίνεται εδώ ρε φίλε? Στον κόσμο, κοίτα εδώ. Κάμερες, δορυφόροι, οικάδες, κατάσκοποι. Τι γίνεται ρε φίλε να πούμε? Το ξέρεις ότι στο Λονδίνο μόνο 4 εκατομμύρια κάμερες είναι πάνω από το κεφάλι μας. Προσπαθούν να πιάσουν, λέει, τους τρομοκράτες. Ναι, και ποιος σου λέει εσένα ότι οι τρομοκράτες δεν δουλεύουν για αυτούς που τους κυνηγάνε? Φίλε, με πρόσχημα την τρομοκρατία ακόμα και στοιχέστρα θα σε παρακολουθούν. Εμένα θα μου πεις. Όταν είχα πάει στο Λονδίνο, δίνω ένα κέρμα σε ένα ζητιάνο, μετά από 5 λεπτά πλάκωσε η αστυνομία να δει αν του είχα δώσει ναρκωτικά. Μου δείξαν και το βίντεο. Big Brother is watching us. Γεια σου μωρό. Τα λέμε το βράδυ. Ναι μωρό, ναι. Μωρό μου! Μη φωνάζεις, μπορεί να είναι ακόμη απ' έξω. Πας καλά μωρέ, τάξεις με τον νύχτα και δεν μου λες τίποτα. Δεν το ξέρες. Δεν το ξέρα. Αλλά θα το μάθαινα, δεν θα το μάθαινα. Όταν θα τρώγα τις 3 σφαίρες στο κεφάλι, θα το μάθαινα. Εντάξει, δεν ξέρει τόσο καλό σημάδι. Άντε να σε πετύχαινε μία. Βέβαια, αν ήταν με τους μπράβους το. Έλα, συγγνώμη. Το λέω να το κοροϊδέψουμε. Είσαι πολύ καλή στο κοροϊδέμα τελικά, Θα σου μιλούσα, εντάξει. Πότε ρε, όταν θα μου πέταξες το τελευταίο γαρίφαλο στην κάσα? Πού πας? Φεύγω ρε. Δεν θα κάτσω εγώ να παίζω το τομάρι μου για να κάνεις εσύ τα σκετσάκια σου με τον Αλκαπόνε σου. Περίμενε. Μα κουμπάτρε, τι θες? Ξέχασε τα τσιγάρα σου. Θα σου χρειαστούν. Η μητέρα σου λείπει. Θα πρέπει να έρθεις να ζητήσεις ταπεινά συγγνώμη κάποια άλλη μέρα. Δεν ήρθα να ζητήσω συγγνώμη. Τότε? Ήρθα να κάνω μια συμφωνία με τον διάβολο. Κάθισε. Μόνο που θα πρέπει να συμφωνήσουμε ποιος από τους δυο θα κάνει το διάβολο. Αν τα βρούμε και σήμερα. Τι έχουμε πει? Αισιοδοξία. Σταμάτα. Πάμε. Στην εκπαίδευση των παιδιών επιβάλλεται πειθαρχία. Ναι. Ξέρετε, εμείς δεν ενδιαφερόμαστε για... Αλλά ευχαρίστως να προωθήσουμε το βιογραφικό σας στην Κεστάμπο.
Επόμενος! Ξέρω γιατί δεν με προσλαμβάνετε. Είναι επειδή είμαι άντρας, έτσι? Όχι. Είναι επειδή είσαι ηλίθιος. Επόμενος! Εγώ δεν ξέρω που, παιδιά. 7 είχα. Βέβαια τώρα μου έχουν μείνει τα 3. Εμείς ξέρετε έχουμε μόνο ένα. Α, δεν πειράζει. Νέα είστε. Άμα πάθει τίποτε αυτό, κάνετε ένα άλλο. Επόμενος! Και ξέρω όλα τα παιδικά τραγούδια που υπάρχουν. Μα ειλικρινά τώρα, πίστευες ότι δεν θα σε αναγνωρίζαμε? Επόμενος! Να, το βρήκα το λάθος. Ναι. Εσείς απαντήστε στην αγγελία πάνω από τη δικιά μας. Εμείς δεν ζητήσαμε αυταρχικό αφέντη να μας διδάξει την ειδονή της απόλυτης υποταγής. Ναι, μάλιστα. Δεν χρειαζόμαστε. Έχουμε. Όλα τα παιδιά της γειτονιάς εγώ τα ανάστησα. Και όλοι γίνανε γιατροί, δικηγόροι ή δημόσιοι υπάλληλοι. Έχεις αρχίσει να μας κουράζεις. Επόμενος! Πιστεύω πολύ στη δημιουργική απασχόληση των παιδιών. Έτσι, όταν γυρίζετε σπίτι, το παιδί θα είναι ευδιάθετο και οι ώρες που θα περνάτε μαζί θα είναι ευχάριστες. Αχ, είναι πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Πείτε. Βεβαίως. Και αν κάποια στιγμή το παιδί σας κουράσει, το γραφείο μας έχει πολλές οικογένειες που ενδιαφέρονται για υιοθεσία. Επόμενος! Βλέπετε ο Θεός, δεν με αξιώσει να κάνω δικό μου παιδί. Και έχω τεράστια αποθέματα αγάπης για να χαρίσω στο δικό σας. Μα καλά, πόσες περούκες έχεις? Μαζί μου το παιδί θα μάθει το δρόμο του Θεού. Και αν κάποια στιγμή, λέμε τώρα, θελήσει να μπει σε μοναστήρι. Ναι, πάρτε και το κομποσκίνι σας φεύγοντας. Και μπορώ να μαγειρεύω κιόλας. Αυγά και κοτόπουλα μου στέλνουν από το χωριό. Στέλιο. Ελπίζω να έχεις καταλάβει ότι ο μόνος λόγος που συνεχίζουμε και σου ανοίγουμε είναι για να δούμε τι σκατάλο θα σκεφτείς να κάνεις. Εμένα η αγαπημένη μου στολή ήταν της Μεξικάνας, αλλά τα φρούτα στο κεφάλι τώρα ήταν λίγο υπερβολικά. Όχι την άλλη φορά. Αυτά είναι τα πτυχία της Λουντμίλα από την Παιδαγωγική Σχολή της Ουκρανίας. Здравствуйте, меня зовут Людмила. Я научилась, что у вас нужна женщина, которая занимает ваш мальчик. Αχα, αυτή είναι καλή. Αλλά τώρα θα υπάρχει πρόβλημα. Πώς θα μιλάει το παιδί μαζί της, με μεταφραστή? Τι κάνουμε, babysitter παίρνουμε ή προπονητή? Λουτμίλα μου, είσαι πάρα πολύ καλή για τη θέση, αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα επειδή ξέρεις τόσο λίγα ελληνικά. Καθόλου δεν ξέρω. Я научить греческий язык нетрудно, и можете вы научить русский. Αυτό ακριβώς εννοώ, ότι δεν συνεννοούμαστε καθόλου. Μην ανησυχείτε, αυτό λύνεται. Λύνεται, Ράνια, λύνεται. Βεβαίως, ορίστε. Τα ρώσικα σε 20 εύκολα μαθήματα. Εμείς να μάθουμε ρώσικα. Да, русский язык нетрудный, можете научить. Είναι πολύ εύκολη γλώσσα. Σπασίμπα. Δεν θα βρούμε babysitter ποτέ. Ευτυχώς που κράτησε και το βιβλίο με τα ρωσικά. Καλά, το μαλλί είναι σούπερ. Του άρεσε του Χάρη? Δεν ξέρω. Μου είπε τόσο γρήγορα καληνύχτα όταν μ' άφησε σπίτι που δεν πρόλαβα να ρωτήσω. Εντάξει, πρώτο ραντεβού ήταν, δεν θα ξαναβγείτε? Σήμερα. Αλλά κορίτσια, νομίζω ότι δεν με βλέπει ερωτικά. Εσένα τουλάχιστον σε βλέπει. Εμένα ο Γιάννης δεν προλαβαίνω ούτε να με δει. Ρε Σιράνια, τι θα κάνουμε? Την επόμενη εβδομάδα με τίγκα στις δουλειές. Ποιος θα προσέχει το παιδί? Γιατί δεν λέτε στον Περιστερόπουλο να τελειώνει αυτή η ιστορία? Πες της το. Είσαι με τα καλά σου, παιδάκι μου, να κυκλοφορεί έτσι εδώ μέσα? Που μου την πέφτει και από πάνω? Σε όλες την πέφτει. Σε μένα την πέφτει περισσότερο. Όχι περισσότερο από μένα. Είσαι με τα καλά σου. Ήσυχη δεν μ' αφήνει. Γιατί εμένα μ' αφήνει? Ναι, τσακωθείτε τώρα για το ποια προτιμάει ο Περιστερόπουλος. Σιγά μην τσακωθούμε, αφού εμένα προτιμάει. Ναι, τέλος πάντων, φεύγω γιατί έχω φωτογράφηση. Πάλι! Ήμαρτον πια. Την Τετάρτη όμως έχω επίδειξη μόδας, την πρώτη μου. Α, μπράβο Λίλα. Λέτε να έχουμε τα ίδια καμαρίνια με τους άντρες. Ράνια μου, η δουλειά της Λίλας πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Αν δεν παρατήσεις κι εσύ τη δικιά σου, θα έχετε πρόβλημα με το παιδί. Γι' αυτό μίλα στον Περιστερόπουλο. Προσωρινά έστω, μέχρι να βρείτε κάποια. Καλά, εντάξει, θα του μιλήσω. Αλλά αν πει καμία βλακεία. Λοιπόν, πήγαινε κανένα ντουζάκι, ρίξε έτσι και μερικά άλατα να χαλαρώσεις και μετά πήγαινε από εκεί. Για τον Περιστερόπουλο μιλάμε.
Τα μόνα άλατα που επιδρούν χαλαρωτικά είναι αυτά που ρίχνεις πίσω από την πλάτη σου. Κατάλαβες, φιλαράκι, το έχει δει πόρτο η κυρία. Γιατί ρε, της έταξες δαχτυλίδι? Ας τα φτιάχνει η Έμιλη μαζί μου και εσύ είχε κι άλλους 2. Καλά, με σένα δεν χρειάζεται, εσύ κάνεις για 2. Δηλαδή όταν είσαι χοντρός έχεις πολλαπλή προσωπικότητα. Μάλλον γι' αυτό τρως για 5. Ανοίξεις ρε. Δίπλα είσαι ρε βλαμένε, θα σηκωθώ εγώ από εδώ για να ανοίξω, πας καλά. Καλά ρε, καλά, εγώ πρέπει να τα κάνω εδώ μέσα. Ρε φιλαράκι, λες να είναι η μπράβη του Τζίμι. Αν είναι εμείς δεν σε ξέρουμε. Αριστερόπουλε. Σε λίγο θα σου χτυπήσει. Όπα, με πήρες από τα μούτρα. Μια καλησπέρα στο διονότα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σε λίγο θα σου χτυπήσει. Δεν είναι η μπράβη ρε του Τζίμι, της Ράνιας είναι. Να τελειώσω. Παρακαλώ. Σε λίγο θα σου χτυπήσει η Ράνια και θα σου ζητήσει να παίρνεις το παιδί από το σταθμό. Και εσένα τι σε έστειλε δηλαδή, ως πρέσβη? Δεν ξέρει ότι είμαι εδώ. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι στο μπάνιο. Δηλαδή τώρα πλένετε. Ναι, και ακριβώς αυτού του είδους τα σχόλια πρέπει να αποφύγουμε. Γι' αυτό ήρθα εδώ κρυφά να σε παρακαλέσω όταν έρθει να φερθείς λίγο σαν άνθρωπος. Δηλαδή τώρα σε τι φέρομαι? Σα ζω. Μη ρωτήσεις ποιο. Γουρούνι, γαϊδούρι, συνδυάζεις πάρα πολλά. Έκανα αμάν για να την πείσω να στο ζητήσει. Σε παρακαλώ, για μια φορά στη ζωή σου. Μπορείς να είσαι σοβαρός? Σιγά ρε, εσύ μην παρακαλέσω τώρα τη Ράνια για να της κάνω εξυπηρέτηση. Και στο κάτω-κάτω της γραφής, ποιος σου είπε εσένα ότι γουστάρω εγώ να πηγαίνω το πιτσιρικά πέρα δόθε? Ρε Χαζούλη, εσύ δεν έλεγες όταν τον έφερες μαζί σου ότι στην πέφτει γκομενίτσες και ήθελες να τη ρωτήσεις αν μπορείς να τον δανείζεσαι? Σκάσε ρε λαγουδάκι, σκάσε μια φορά που το βλέπεις. Διαπραγματεύομαι. Με συγχωρείς. Νόντα, η Ράνια είναι σε αδιέξοδο. Αλλά αν την τζαντήσεις, είναι σε θέση να παραιτηθεί από τη δουλειά της για να παίρνει μόνη της το παιδί από το σχολείο. Γι' αυτό σε παρακαλώ, άσε τις βλακίες και φέρ' σου σαν άνθρωπος. Να το πάλι, τα ακούς σαν άνθρωπος. Ελίζαμπεθ, απόκριες είναι δέστοσα μεταμφίεση. Οντρέ. Εντάξει. Άμα με αφήσει να της πιάσω λίγο το μπουτάκι, θα τον πηγαίνω φέρνω εγώ το μικρό. Φώτη, εσύ μπορείς να κάνεις κάτι? Η ανθρωποκτονία τιμωρείται με ισόβια. Τι λες να μας το χρεώσουν για άνθρωπο? Καλά, Περιστερόπουλε, κάνε ό,τι καταλαβαίνεις. Εσύ, ομόρφη είναι αυτή. Κάτι έχει κάνει με τα μαλλιά της. Πάντα όμορφη ήτανε. If it's double hot donuts, maybe we're interested. Πώς πάνε, Max? I know it's a good price, but we are not about to issue another bond right now. We have to look for financing elsewhere. Okay. Let me think about it. Σ' ακούω. Σε σίγουρος είμαι πως θα σε ξαναπάρω τηλέφωνο? Τι να σου πω. Δεν μπορώ ακόμη να προβλέψω το μέλλον. Έχω αφιερώσει όλες μου τις δυνάμεις στο να παραβλέπω το παρελθόν. Αν έχεις τέτοια αντιμετώπιση. Αν είναι να μου πεις κάτι, σ' ακούω. Εμείς οι δύο έχουμε ένα κοινό πρόβλημα. Ναι, μόνο που εσύ έχεις ερωτευτεί μαζί του, οπότε μου είπες. Δεν εννοώ τη Ράνια. Τη Λίλα λέω. Συγγνώμη, ήρθες να μου σπαταλήσεις το χρόνο για τη Λίλα. Η Λίλα είναι ασήμαντη. Εννοείται και σκημάνα μου. Και για πες μας εσύ που είσαι έξυπνος. Δεν χρειάζεται να σπαταλάς τις δυνάμεις σου χτυπώντας το κτίριο. Μπορείς απλά να βουλιάξεις το έδαφος που το στηρίζει. Η Λίλα είναι το πιο σημαντικό στήριγμά της. Και? Θέλετε το παιδί. Θα είναι πιο εύκολο να το αποκτήσετε χωρίς τη Λίλα. Και εσύ τι κερδίζεις? Τι Ράνια? Στην πρώτη μαλακία που θα πει έχω φύγει. Δεν θα πει τίποτα. Χτύπα. Γεια σου, Περιστερόπουλα. Γεια σου, Ράνια. Ωραία που κάμισο. Σε ευχαριστώ. Λοιπόν, χρειαζόμαστε κάποιον να παίρνει το παιδί από το παιδικό σταθμό τα απογεύματα. Επιπληρωμή. Ενδιαφέρεσαι? Βεβαίως και ενδιαφέρομαι, αλλά χωρίς χρήματα. Χωρίς χρήματα θα ήταν χάρη. Κι εγώ δεν θέλω καμία χάρη από σένα. Ράνια μου, δεν έχεις περιθώρια. Κατερίνα, σταματά. Κοίτα, Νοντά. Δεν γίνεται χωρίς χρήματα. Δεν θα αισθανόμουν εγώ καλά μετά.
Ναι, Ράνια μου, το καταλαβαίνω. Άκουσε τι θα κάνουμε. Ο Φώτης σου χρωστάει κάποια χρήματα από τότε που ρίξαμε τον καναπέ πάνω στο αυτοκίνητό σου, έτσι δεν είναι? Ναι, έτσι. Μην μου το θυμίζεις τώρα και είχαμε τόσο πολιτισμένη κουβέντα, γιατί. Ναι, δίκιο έχεις. Πονάει. Ωραία, λοιπόν, τότε σκέφτηκα το εξής. Να βρεις εσύ από μόνη σου μια αμοιβή και έτσι θα αφαιρείς τα χρήματα από τα λεφτά που σου χρωστάει ο Φώτης. Στο κάτω-κάτω της γράφης, εμένα μου φύγε το σκηνή. Δίκιο μου ακούγεται. Πολύ ωραία, λοιπόν. Χαίρομαι για τη συνεργασία μας. Γεια σας τώρα. Έχει δίδυμο αδερφό Περιστερόπουλος? Από όσο ξέρω, όχι. Καλά τα πήγα. Άμα θέλεις, είσαι τέλειος, είσαι. Σιγά μωρή, δεν έκανα για τίποτα. Καληνύχτα λοιπόν. Θέλεις μήπως να ανέβεις για λίγο επάνω? Θα το ήθελα, αλλά έχω πρωινό ξύπνημα. Οκ. Καληνύχτα. Καλό σου βράδυ. Η Ράνια και η Λίλα με δουλεύουνε, μου τραγουδάνε το γαμήλιο εμβατήριο και στη χειρότερη στιγμή μου ποιος περνάει από το σπίτι? Μη μου πεις, ο Βασίλης. Ο Βασίλης. Πω, περίγραπτη είσαι. Ναι, το έχω αυτό. Αχ, ωραία. Λοιπόν, καληνύχτα. Καληνύχτα. Κατερίνα, περνάω πολύ καλά μαζί σου. Κι εγώ. Κάνω κάτι λάθος. Ναι ρε Κατερινάκη, αφού τρως συνέχεια το γύρω-γύρω και αφήνεις μετά το μέσα, το τυρί. Με το χάρι εννοώ. Νομίζω ότι με βλέπει μόνο φιλικά. Άσχημη φάση. Πρέπει κάτι να σκεφτούμε. Πρέπει να βρω έναν τρόπο να σταματήσει να με βλέπει φιλικά. Τι να σου πω ρε Κατερίνα, αν το ήξερα το έλεγα πρώτα σε μένα. Τι, σου έχει τύχει και εσένα να ερωτευτείς φίλη σου? Ναι. Και τι έκανες? Τίποτα. Μας υποχρέωσες. Αν φτάσουμε στο πρώτο φιλί, μετά τα πράγματα θα βρουν από μόνα τους το δρόμο τους. Γι' αυτό, Φώτη μου, πρέπει κάτι να σκεφτείς. Τι θες τώρα, παιδί μου, να σκεφτώ πώς θα φιληθείτε εσύ με το Χαρί? Ναι. Να σου πω, αν στάσεις τη γνώμη μας για όλα αυτά τα προβλήματα, μετά μην γκρινιάσαι ότι επεμβαίνουμε στην ιδιωτική ζωή. Εντάξει, δεν θα γκρινιάξω. Σκέφτηκες εσύ τίποτα? Δεν ξέρω, να πάρεις τη Λίλα τηλέφωνο του φίλου σου. Ναι, καλά, αν έβρισκα τη Λίλα, νομίζεις εσένα θα ρώταγα. Έχει συνέχεια κλειστό το κινητό της. Εγώ πάντως δεν ξέρω από αυτά. Μα να κατεβείς. Βαλές! Πάλι συνήξε! Τι φάρδος είναι αυτό ρε κολλητέ? Θέλεις να παίξουμε για λεφτά? Όχι, δεν θέλω, μου λείπει. Γιατί, επειδή είμαι μικρός? Όχι, γιατί με νικά συνέχεια. Εγώ όταν μεγαλώσω θα γίνω εκατομμυρούρκος. Ναι, πώς θα το κάνεις αυτό? Δεν ξέρω, αλλά μπορείς να με βοηθήσεις. Τώρα ψώνισες από σβέρκο. Εγώ πάντως θα γίνω. Και όταν μεγαλώσω θα βγάλω πολλά λεφτά και η Λίλα και η μαμά μου δεν θα χρειάζονται να δουλεύουν. Καλά το σκέφτεσαι. Όλα εντάξει? Μια χαρά. Τον ξέρεις και σας δεν ξέρει. Μπράβο το μωρό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Νόντα. Παρακαλώ. Α, ναι. Εγώ να φεύγω. Γιατί να φύγει ρε μαμά? Καλά, άμα θες να μείνεις για λίγο, μείνει για λίγο. Όχι μωρέ, ούτως ή άλλως πρέπει να πάω και στο μαγαζί. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ πάντως. Παρακαλώ. Η Ράνια ήρθε? Ναι. Και πώς πήγε? Με είπε... Νόντα. Με την τραγουδίστρια ξαναμιλήσατε? Όχι. Έχω φάει κόλλημα.
Τη βλέπω και νομίζω πως θα πάθω ατύχημα. Αν σας δει ο Τζίμι ο Άγριος θα πάθεις δυστύχημα και μάλιστα θανατηφόρο. Το ξέρω. Αλλά έχω φάει κόλλημα, λέμε. Εσύ δεν έλεγες, ρε, ότι καμία γυναίκα δεν μπορεί να ανταγωνιστεί όλες τις επόμενες? Το έλεγα. Αλλά χάλασα με αυτήν εδώ, δεν μπορώ να σκεφτώ τις επόμενες. Φίλε, νομίζω ότι πάτησες. Τον πρόλαβα! Όχι, μωρέ Λιλούκο. Έχει κοιμηθεί κανένα μισάωρο. Μότο! Θες να τον ξυπνήσω? Όχι, μωρά, το παιδί να κοιμηθεί. Την Πέμπτη έχω μια γρήγορη φωτογράφηση. Θα συνεννοηθώ με τον Περιστερόπουλο να πάρω εγώ το παιδί και θα περάσουμε όλο το απόγευμα μαζί. Άστο. Γιατί δεν σηκώνεις το κινητό σου? Μπαταρία. Χτυπάει συνέχεια δουλειές, Δεν αντέχω άλλο. Από εδώ και πέρα πρέπει να παίρνω και το φορτιστή μαζί. Έτσι ήμουν και εγώ όταν γίνουσα σπίτι, σαν τρελή. Χειρότερα, πολύ χειρότερα. Λοιπόν, θα σου ζητάω να φας φαγητάκι Μπράβο. και μετά να πας να ξεραφείς, γιατί έχεις κάτι μαύρους κύκλους, μεγαλύτερους από τους δακτύλους του χρόνου. Για δε μ' αφήνετε ήσυχο, άστε με ήσυχο όλοι. Θέλω να ζήσω ελεύθερος, δίχως ταυτότητα πια. Γεια. Για δε μ' αφήνετε. Δεν χαιρετάμε. Έχουμε να πούμε κάτι εμείς οι δύο? Πώς μπορείς και είσαι μαζί του? Όταν το γνώρισα ήμουν πολύ μικρή. Με είχε εντυπωσιάσει. Τώρα, τι σε κρατάει? Τώρα, ένα περίστροφο, 2 μπράβοι. Κοίτα, ο Τζίμις είναι πάρα πολύ ευέξαπτος άνθρωπος. Το ξέρω. Άκου, sorry για τα νεύρα. Έχεις δίκιο που θέλεις να σταματήσουμε. Το πρόβλημα είναι ότι δεν θέλω να σταματήσουμε. Και το τομάρι σου? Δεν βαριέσαι. Δεν φοβάσαι μη γίνει διαμπερές? Το σκέφτηκα. Και έτσι που το έχω δεν το κάνω για τίποτα σπουδαίο. Για να καταλάβω, εσύ του στείνεσαι και αυτός δεν σε βλάει. Ναι. Καληνυχτάκιας. Λοιπόν, 3 πιθανότητες υπάρχουν. Είναι γκέι, ή ντροπαλός, ή δεν σε γουστάρει. Ή παντρεμένος. Οι παντρεμένοι πάνε κατευθείαν στο ψητό. Κοίτα, για γκέι ή ντροπαλό δεν τον κόβω. Περισσότερο προς το δεν με γουστάρει πάει το ενστικτό μου. Και αν δεν τη γουστάρει, γιατί μπαίνεις για τηλέφωνο για να βγουνε? Τι με ρωτάς εμένα, στο μυαλό του είμαι? Όλο λέει πόσο ωραία περνάει μαζί μου. Αλλά νομίζω πως με βλέπει μόνο φιλικά και δεν υπάρχει έλξη. Ωραία. Άμα σε βλέπει λοιπόν μόνο φιλικά, στείλ' τον. Φίλους έχεις? Καλά, μιλάς σοβαρά τώρα. Να στείλω εγώ το χάρι? Και τι θα γίνει δηλαδή, άμα δεν προχωρήσει το πράγμα? Εσύ τον θες για φίλο σου? Όχι, αλλά εντάξει, ήλπιζα μήπως μου δώσετε εσείς καμιά ιδέα για το πώς θα τον κάνω να σταματήσει να με βλέπει φιλικά. Δώσ' του ένα χαστούκι. Τότε σίγουρα θα σταματήσει να σε βλέπει φιλικά. Ναι, βασικά ήλπιζα η Λίλα μήπως να μου δίνει καμιά ιδέα. Γιατί? Γιατί Ρεράνια εσύ είσαι λίγο... Άστο. Μην το πεις, ξέρω. Ντουβάρει στα ερωτικά. Λίλα, τι να κάνει, μικρή? Πάει αυτή. Ρε Σιράνια, δεν μπορεί να πει όχι σε μερικές δουλειές. Δεν πάει έτσι, ρε Κατερίνα. Είναι αρχή, δεν έχει τα περιθώρια. Έχει εξαφανιστεί πάντως. Σε μένα το λες, το ξέρω. Αλλά όπως και να το κάνεις, δουλειά και προσωπική ζωή είναι σαν μαύρο φουστάνι με καφέ παπούτσια. Απλά δεν πάνε μαζί. Είναι ηλεκτρονική της διεύθυνση. Απλά θα χρειαστεί να μου ανοίξει και εμένα ένα για να στείλω κάποιες πληροφορίες για κάποιες χορευτικές παραστάσεις. Γιατί? Γιατί μόνο έτσι μπόρεσα να πάρω το mail της. Όλοι θέλουμε κάποιον να μας προσέχει. Μερικές φορές η προσοχή των άλλων μπορεί να μας κουράζει. Μερικές φορές δεν έρχεται με τη μορφή που θέλουμε.
κι άλλες μπορεί κάποιος να μας προσέχει και εμείς να μην το έχουμε καταλάβει καν. Την Πέμπτη θα πάρει η Λίλα του Λουκά και μπορούμε να περάσουμε όλο το απόγευμα μαζί, αν θες. Οκ, γεια. Και υπάρχουν φορές που απλά τραβάμε την προσοχή του λάθους ανθρώπου. Έλα, Παύλο. Ο Γιάννης είμαι. Την Πέμπτη. Όλοι θέλουμε κάποιον να μας προσέχει. Αλλά μερικές φορές είναι καλύτερα να περνάς απαρατήρητος. Δεν είχες να πάρεις το μικρό? Ναι, μωρέ, αλλά έχω μια ώρα ακόμα. Λέω να πάω καμιά βόλτα στα μαγαζιά. Έγινε, ευχαριστώ πολύ, γεια. Με αυτά που λέγαμε τις προάλλες, είσαι εντάξει? Όχι. Α, ωραία. Και τι κάνουμε? Περιμένουμε. Καμιά φορά τα πράγματα έχουν την τάση να αλλάζουν απρόσμενα. Τι λες, θα προλάβουμε? Τι ώρα είναι? 4:30. Συγγνώμη, τι ώρα είπατε ότι είναι? 4:30. Σίγουρα πάει καλά. Ευχαριστώ.